Γεια σας και καλώς ήρθατε. Σήμερα θα μιλήσουμε για τη συγγραφή μιας επιστημονικής εργασίας, αλλά θα το δούμε λίγο διαφορετικά. Θα ξεφύγουμε από την ιδέα ότι είναι απλώς μια ψυχρή φόρμουλα και θα την προσεγγίσουμε σαν αυτό που πραγματικά είναι. Ένα συναρπαστικό ταξίδι. Σκεφτείτε το λίγο. Πόσοι από εμάς δεν βλέπουμε την ακαδημαϊκή γραφή σαν μια συνταγή, ξέρετε, με αυστηρά βήματα που πρέπει να ακολουθήσουμε, σαν μια λίστα με κουτάκια που απλά πρέπει να τσεκάρουμε ένα-ένα. Είναι όμως όντως έτσι? Είναι απλώς ένας τύπος που περιμένει να το συμπληρώσουμε? Η απάντηση είναι ένα μεγάλο ηχηρό όχι. Η αλήθεια είναι πως η συγγραφή μιας επιστημονικής εργασίας είναι ένα δυναμικό ταξίδι. Μια συνεχής, ζωντανή διαδικασία ανακάλυψης που αλλάζει και εξελίσσεται όσο προχωράμε. Λοιπόν, για να δούμε τον χάρτη αυτού του ταξιδιού, θα μιλήσουμε για τη φύση της έρευνας, για το πώς βρίσκουμε αυτή τη σπίθα, πώς φτιάχνουμε το ερευνητικό ερώτημα και επιλέγουμε τον θεωρητικό μας φακό. Μετά θα δούμε το σχέδιο της σκέψης, τη δομή δηλαδή, και στο τέλος θα μπούμε στην ίδια τη διαδικασία της συγγραφής. Πάμε να ξεκινήσουμε λοιπόν. Ενότητα πρώτη, το ταξίδι της έρευνας. Εδώ θα δούμε γιατί η οργάνωση μιας εργασίας είναι κάτι πολύ, μα πολύ περισσότερο από ένα απλό στατικό σχέδιο. Η λέξη κλειδί εδώ είναι δυναμική πρακτική. Και τι σημαίνει αυτό με απλά λόγια? Σημαίνει ότι η έρευνα δεν είναι ένας ίσιος δρόμος, ξέρετε, προκαθορισμένος από την αρχή. Είναι περισσότερο σαν μια συνεχής συζήτηση. Μια συζήτηση ανάμεσα σε εμάς, το θέμα μας, τις πηγές, ακόμα και τις προσωπικές μας εμπειρίες. Γι' αυτό και το αρχικό μας πλάνο είναι ζωντανό, αλλάζει, προσαρμόζεται, βελτιώνεται, όσο εμείς μαθαίνουμε περισσότερα. Προχωράμε στην ενότητα 2. Εδώ είναι που ψάχνουμε τη σπίθα. Η επιλογή του θέματος είναι, ξέρετε, η πρώτη μεγάλη καθοριστική στιγμή. Και δεν είναι καθόλου μια τυχαία απόφαση. Είναι μια πράξη με βαφή νόημα, τόσο παιδαγωγικό όσο και κοινωνικό. Από πού έρχονται λοιπόν οι καλές ιδέες για έρευνα? Σίγουρα όχι από έτοιμες λίστες. Γεννιούνται από την αυθεντική περιέργεια. Μπορεί να είναι κάτι που διαβάσαμε και μας κίνησε το ενδιαφέρον, μπορεί να είναι κάτι που παρατηρήσαμε γύρω μας, στην κοινωνία, σε μια σχολική τάξη, ή ακόμα και κάτι που βγαίνει από τις δικές μας προσωπικές εμπειρίες. Έτσι, απλά κοινωνικά φαινόμενα όπως οι ανισότητες ή εκπαιδευτικά ζητήματα όπως η σημασία του παιχνιδιού γίνονται η τέλεια αφορμή για έρευνα. Και εδώ ακριβώς είναι το ζουμί. Αυτή η φράση τα λέει όλα. Το να διαλέξουμε ένα θέμα δεν είναι απλά μια τεχνική διαδικασία, δεν είναι κάτι ουδέτερο. Είναι μια δήλωση, μια τοποθέτηση. Δείχνει ποιες είναι οι αξίες μας, πώς βλέπουμε τον κόσμο, είναι κατά κάποιον τρόπο η πρώτη μας επίσημη, επιστημονική και κοινωνική στάση. Ωραία, τη βρήκαμε τη σπίθα. Και τώρα τι? Τώρα στην τρίτη ενότητα πρέπει να τη μετατρέψουμε σε μια εστιασμένη φλόγα. Ήρθε η ώρα να σφυριλατήσουμε το ερευνητικό μας ερώτημα. Εδώ είναι που περνάμε από το γενικό και αφηρημένο στο απόλυτα συγκεκριμένο και εστιασμένο. Το ερευνητικό ερώτημα είναι στην ουσία η καρδιά, ο πυρήνας ολόκληρης της εργασίας. Είναι η πυξίδα μας, αυτό που μας κρατάει σε πορεία. Και σε αντίθεση με το αρχικό, γενικό θέμα, ένα καλό ερευνητικό ερώτημα είναι ξηράφι. Είναι απόλυτα συγκεκριμένο, μπορεί να απαντηθεί μέσα από έρευνα και είναι ο άξονας γύρω από τον οποίο θα χτιστεί όλη η δουλειά. Για να το καταλάβουμε καλύτερα, ας δούμε ένα παράδειγμα. Το κοινωνική ανισότητα στα σχολεία είναι ένα γενικό θέμα. Είναι ένας ωκεάνος, χάος, πού να πρωτοξεκινήσει κανείς. Από την άλλη, κοιτάξτε το συγκεκριμένο ερώτημα. Πώς οι κοινωνικοπολιτισμικές θεωρίες εξηγούν τις διαφορές στη γλωσσική ανάπτυξη μεταξύ παιδιών προσχολικής ηλικίας σε ποικιλόμορφα ταξικά πλαίσια? Βλέπετε τη διαφορά? Είναι η εστίαση του λέιζερ. Αυτή ακριβώς την ακρίβεια ψάχνουμε. Και μια μικρή ανάσα εδώ, δεν υπάρχει λόγος πανικού. Το ερευνητικό ερώτημα δεν είναι κάτι που σκαλίζουμε σε πέτρα από την πρώτη μέρα. Το αντίθετο, είναι μια διαδικασία. Καθώς διαβάζουμε, καθώς ψάχνουμε, είναι απόλυτα φυσιολογικό, είναι μάλιστα καλό το ερώτημά μας να αλλάζει, να εξελίσσεται, να γίνεται όλο και καλύτερο. Εντάξει, πάμε στην τέταρτη ενότητα. Έχουμε το ερώτημά μας. Τώρα χρειαζόμαστε τα κατάλληλα γυαλιά για να το δούμε καθαρά. Αυτά τα γυαλιά είναι ο θεωρητικός μας φακός, το πλαίσιο δηλαδή που θα χρησιμοποιήσουμε για την ερμηνεία μας. Και φυσικά υπάρχουν πολύ διαφορετικοί φακοί για να διαλέξουμε, ανάλογα πάντα με το πεδίο μας. Στις κοινωνικές επιστήμες, για παράδειγμα, θα μπορούσαμε να ακολουθήσουμε μια εθνογραφική προσέγγιση, δηλαδή να πάμε και να παρατηρήσουμε μια ομάδα στο φυσικό της περιβάλλον. Ή θα μπορούσαμε να επιλέξουμε μια μαρξιστική προσέγγιση και να αναλύσουμε τις σχέσεις εξουσίας και την οικονομία.
Το θέμα είναι ότι η επιλογή αυτή δεν είναι ποτέ τυχαία. Είναι μια συνειδητή τοποθέτηση που θα καθορίσει τα πάντα στην ανάλυση μας. Πέμπτη ενότητα λοιπόν. Το σχέδιο της σκέψης. Εδώ ουσιαστικά μιλάμε για την αρχιτεκτονική της εργασίας. Για τον σκελετό, το προσχέδιο που θα στηρίξει ολόκληρο το οικοδόμημα του επιχειρηματός μας. Λοιπόν, η κλασική δομή που όλοι λίγο πολύ ξέρουμε, εισαγωγή, θεωρητική ανασκόπηση, μεθοδολογία, ανάλυση, συμπεράσματα. Δεν είναι κάτι τυχαίο βέβαια. Είναι ένα παγκόσμιο πρότυπο που έχει έναν πολύ απλό σκοπό να βοηθήσει όποιον διαβάζει την εργασία να ακολουθήσει τη σκέψη μας βήμα-βήμα με λογική σειρά. Αλλά, και εδώ είναι το μεγάλο αλλά, το πιο σημαντικό σημείο ίσως, παρόλο που υπάρχει αυτή η δομή, δεν πρέπει να τη βλέπουμε σαν ένα άκαμπτο καλούπι, σαν ένα κλουβί. Η δομή είναι εργαλείο μας, υπηρετεί το επιχείρημά μας, δεν το φυλακίζει. Αυτό σημαίνει ότι καθώς η έρευνά μας προχωρά, η δομή μπορεί και μερικές φορές πρέπει να αλλάξει για να αναδείξει καλύτερα αυτό που θέλουμε να πούμε. Και φτάσαμε στην τελευταία έκτη ενότητα. Έχουμε τη σπίθα, το ερώτημα, τον φακό, τον σκελετό, έχουμε τα πάντα. Τώρα αρχίζει ο μαραθώνιος, η πλοήγηση στην ίδια τη διαδικασία της συγγραφής. Συνήθως λέμε ότι η διαδικασία έχει 4 στάδια. Ψάχνουμε τη βιβλιογραφία, γράφουμε, αναθεωρούμε και κάνουμε την τελική επιμέλεια. Το μυστικό όμως είναι ότι αυτά τα στάδια δεν είναι μια ευθεία γραμμή. Δεν τελειώνεις το ένα για να πας στο άλλο. Είναι ένας κύκλος. Πηγαίνουμε μπρος-πίσω συνέχεια. Ψάχνουμε, γράφουμε λίγο, ξαναψάχνουμε, διορθώνουμε. Είναι μια ζωντανή διαδικασία. Και αυτό είναι κάτι που θέλω πραγματικά να μείνει. Η αναθεώρηση. Το να γυρνάς πίσω και να ξαναγράφεις, να διορθώνεις, να αλλάζεις πράγματα, δεν είναι ένδειξη αποτυχίας. Είναι ακριβώς το αντίθετο. Είναι η απόδειξη ότι κάνουμε επιστήμη. Είναι η καρδιά όλης της διαδικασίας. Έτσι χτίζεται η γνώση. Μέσα από αυτούς τους κύκλους σκέψης και βελτίωσης. Και τελικά, ο μεγάλος στόχος είναι να αναπτύξουμε δεξιότητες αυτορύθμισης. Τι είναι αυτό? Είναι το να μπορούμε να διαχειριζόμαστε τον χρόνο μας, τους στόχους μας, την ενέργειά μας. Όταν το καταφέρουμε αυτό, τότε η συγγραφή πάβει να είναι μια αγχωτική υποχρέωση και μεταμορφώνεται σε αυτό που θα έπρεπε να είναι πάντα. Μια απίστευτη ευκαιρία για μάθηση και προσωπική ανάπτυξη. Οπότε, για να κλείσουμε, ας γυρίσουμε εκεί από όπου ξεκινήσαμε. Μια επιστημονική εργασία δεν είναι ποτέ απλώς μια συλλογή πληροφοριών. Είναι μια θέση, είναι μια τοποθέτηση, είναι μια φωνή που προστίθεται σε μια τεράστια παγκόσμια συζήτηση. Η ερώτηση λοιπόν που μένει στο τέλος αυτού του ταξιδιού είναι μία. Ποια θα είναι η δική μας τοποθέτηση?